κάθετη στάση. Είπαμε, όχι αυτός, ο από πίσω του. Εδώ βλέπετε το ποδαράκι του. Ποιος έχει όμως την επιθετική στάση? Ο Θεώστη, γιατί δεν είναι ακριβώς κάθετος, είναι προς επίθεση. Βλέπουμε ακριβώς τη στάση του σώματός του. Βλέπουμε ότι ο πιτσιρικάς εδώ όμως έχει πάρει μια άλλη στάση. Αυτή η στάση με το βηματισμό που έκανε αρχίζει και σου βγάζει ερωτήματα. Λες, κάτσε ρε φιλαράκι, τι γίνεται εδώ, τι ακριβώς κάνει ο πιτσιρικάς? Και του κάνει λαβή με το πόδι να πέσει κάτω. Άρα ο πιτσιρικάς ξέρει από πολεμικές τέχνες. Προσοχή! Αυτό δεν το κάνει οποιοσδήποτε. Πέφτει έτσι. Δηλαδή, από ό,τι καταλάβαμε, είναι η επιθετική φόρα που παίρνει κάποιος, γιατί αυτή η λαβή γίνεται μόνο όταν κάποιος έρχεται σε όθηση, και μετά τον παίρνει στούμπα και τον ρίχνει κάτω. Έχουμε εδώ το Τώστη να έχει πέσει κάτω. Αυστηρή ακινητοποίηση του αμυνόμενου, ή έτσι λέει ο ίδιος. Και έχουμε το Τώστη εδώ κάτω να σπαμάρει με το χέρι του μπουνιές. Όμως το παιδί εδώ λογικά νευριάζει. Και επειδή έχει καταλάβει ότι είναι στη μειονεκτική θέση και ότι έχασε από ένα 14χρονο, αυτοθυματοποιεί κατευθείαν τον εαυτό του. Τι κάνετε ρε μαλάκες, τι κάνετε? Και εδώ είναι το ζουμί της υπόθεσης. Ζιουζίτσου, κεφαλοκλείδωμα με πόδι. Μαλάκες, κοιτάξτε εδώ τι σωστή τεχνική κάνει ο πιτσιρικάς. 14 χρονών τώρα παιδί, Σωστή τεχνική για να κινητοποιήσει το Λίγδα, γιατί ο Λίγδας από ό,τι φαίνεται έχει αρχίσει και γίνεται πολύ μα πάρα πολύ πριξαρχίδας.